Γεια σας, είμαι ο καθηγητής Δημήτρης και σήμερα θα δούμε πώς γίνεται η συμπλήρωση ενός σουντόκου όταν μας δώσει μία οποιαδήποτε γραμμή συμπληρωμένη. Η πρώτη δουλειά είναι τα στοιχεία που είναι στην πρώτη γραμμή να τα βάλουμε σε ένα κουτάκι 3x3, εδώ στο πρώτο τετράγωνο 3x3 συμπληρωμένο. Πάμε λοιπόν. Ένας τρόπος δομής είναι το ένα που είναι πρώτο στοιχείο αυτής της τριάδας να το βάλω σαν τελευταίο αυτής της τριάδας και τα υπόλοιπα 4, 6, 2 όπως είναι. 4, 6, 2. Τα υπόλοιπα στοιχεία 5, 8 μπορώ να τα αφήσω όπως είναι ή να γράψω 8, 5. Ας επιλέξουμε 5, 8. Μαζέψαμε λοιπόν τα στοιχεία της πρώτης γραμμής στο πρώτο τετράγωνο 3x3. Με την ίδια δομή τώρα πρέπει να απλώσουμε τα στοιχεία στις υπόλοιπες γραμμές και υπόλοιπες στήλες. Τι κάναμε? Το πρώτο στοιχείο αυτής της τριάδας το βάλαμε τελευταίο στοιχείο της δεύτερης τριάδας. Ενώ η τρίτη τριάδα έμεινε όπως ήταν 4, 6, 2. Πάμε λοιπόν. Αυτά συμπληρωμένα. Το 2 που είναι τελευταίο στοιχείο αυτής της τριάδας το βάζουμε πρώτο. Τα υπόλοιπα όπως είναι 4, 6. 4, 6. Και το 7, 3, 9 όπως είναι. Ομοίως. Αυτή συμπληρωμένη, το πρώτο στοιχείο το 9 εδώ, το τελευταίο είπαμε το βάζουμε πρώτο και τα άλλα όπως είναι. 7, 3. Το 5, 8, 1 όπως είναι. 5, 8, 1. Τις στήλες ομοίως 7, 5, 4 συμπληρωμένο. Το τελευταίο στοιχείο αυτής της τριάδας πρώτο. Και τα υπόλοιπα όπως είναι. 3, 8. Η επόμενη τριάδα όπως είναι. 9, 1, 2. Αυτή η τριάδα συμπληρωμένη. Το 2 πρώτο. Τα υπόλοιπα όπως είναι. 9, 1. Και η υπόλοιπη τριάδα όπως είναι. 7, 5, 4. 9, 1, 2 συμπληρωμένο. Το 4 πρώτο. 7, 5. 3, 8, 6 όπως είναι. Εδώ θα απλώσουμε τώρα αυτά τα στοιχεία σε αυτές τις τρεις γραμμές. Πάμε. Το τελευταίο είπαμε πρώτο. 7, 3, 9. 8, 1, 5 όπως είναι. 3, 9, 7 συμπληρωμένα. Το 5 πρώτο. 8, 1. Το 6, 2, 4 όπως είναι. Εδώ. Αυτά συμπληρωμένα. Το τελευταίο πρώτο. Το 6, 2 όπως είναι. Και αυτή η τριάδα όπως είναι. 3, 9, 7. Εδώ. 3, 9, 7, 3 συμπληρωμένο. Το τελευταίο στοιχείο αυτής της γραμμής πρώτο είπαμε. Αυτή ήταν η δομή. Το 1, 5 όπως είναι, την ίδια διάταξη. Το 2, 4, 6 όπως είναι. 1, 5, 8 συμπληρωμένο. Το 6 πρώτο. 2, 4 και το 9, 7, 3 όπως είναι. 2, 4, 6 συμπληρωμένο. Το 3 πρώτο είπαμε. 9, 7. 1, 5, 8 όπως είναι.
Αν είχαμε επιλέξει εδώ το 5 να το βάλουμε εδώ και το 1,8 εδώ, θα είχαμε άλλο τρόπο λύσης και ούτω καθεξής. Οι τρόποι, είπαμε, συμπλήρωσης είναι 720. Ευχαριστώ πάρα πολύ.